Δάσκαλοι πιάνο. Ένας τρόπος να αποδείξετε στους μαθητές σας ότι δεν χρειάζεται συνεχώς να κοιτάνε το πιάνο ενώ παίζουν. Γιατί, ειδικά αν παίζουν σε μία position, που συνήθως οι αρχάροι αυτό θα κάνουν, οι άκρες των δαχτύλων τους γίνονται τα μάτια τους. Οπότε, κοιτώντας μόνο τις νότες, μπορούν να νιώθουν τα δάχτυλά τους σε ποια νότα πάνε. Εάν πάνε βηματικά ή αν θα πηδήξουν από διάστημα σε διάστημα. Εδώ πέρα τώρα θα βάλω μία μαθήτριά μου να παίξει όλη αυτή τη φράση από τη σπουδή του Ντιβερνουά. Είναι η πρώτη φορά που τη βλέπει. Βάλε σε παρακαλώ το σωστό δάχτυλο στη σωστή νότα. Ευχαριστώ. Και θα κάνω αυτό. Δηλαδή τους αφήνω να πατήσουν την πρώτη νότα σωστά και τους κρύβω το χέρι και κοιτάνε μόνο τις νότες. Πάμε, ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4. Μπράβο. 1, 2, 3. Μπράβο. 1, 2. Είναι κρυμμένο το χέρι. Διόρθωσε, ναι. Έτσι, μπράβο. Ορίστε, δεν χρειαζόταν να το κοιτάει. Αναγκαστικά τους κλείνω το χέρι να μην το κοιτάνε. Αυτοί θα θέλουν να το δούνε. Κλείστε το όμως με ένα τετράδιο, έτσι καλύψτε το. Και έτσι θα αποκτήσουν ανεξαρτησία στο να κοιτάνε τις νότες και να εμπιστεύονται τα δάχτυλά τους ότι πάνε στη σωστή θέση, στα σωστά πλήκτρα. Καλή σας εξάσκηση.